Μακάριον απέθυσανε ανομίε, ενώ επεκαλύφθησανε αναπαιδεία. Μακάριον απέθυσανε ανομίε, και ον επεκαλύφθησανε αμαρτία. Μακάριος Ό,τι
Βασίλειος και Κύριος, Θεού Πέτρο και Προσύνο Πατήσας, το συντελέστης Θεότορος Παγέτης αργή, το παρέχοντι την ειρήνη τες ψυχές ημών. Κύριος εσκλάβης παλάμας Ιωνάς, σταύρο ειδώθη ερπετάσας, το σωτήριον πάθος προμηγετήμου σαφώς, ο τεμπίλερος τεμπής, υπερκόσμιον Ανάσταση υπεζωγράφησε, τους αρχικούς παγέντος της του Θεού και τρίμενο εγγέσει το κόσμο φωτίσαντο. Διαλουδισεβούς, λαούς εκλόγησε, νέων απειλής και της φιλίας θεοστήνους. Όμως της πέτας που και δημόνωσε, τιμός κυριώδης του πυρομή, αλλά τυχούνιδος ο πολλοπρεύματι, πυρήσινοντες έψαλαν, ο υπερήμνητος των πατέρων και ημών Θεός ευλογητός. Μιλούμε ευλογούμε και προσκυνούμε τον Κύριον ευλογείτε βέβες της Τριάδος της άριθμης δημιουργού Πατέρα Υιόν ημνείτε το σειρά το συγκαταβάλλον και ο πύρης δρόσο μεταπίσαταν και υπερυψούνται το μάρον ζήτω η παρέχον Πανάγιο Ιησούς αιώνας. Συνετάχουμε από την βαπτίσματο στον θάνατο, η λαός περιέχει Χριστός εγκρικρόν δια της δόξης του Πατρός. Μάλλον ο πατέρας δεν ξέρει να βρει του Θεού. Ούτων και εμείς εκείνον τη ζωή περιπατήσαμε, και καθήκη τη γεγόνα με το βιώμα του θανάτου αυτού. Αλλά... Μάκη, επικρατεί ένα χάος τώρα που κάνουμε το απερίγραπτο. Τελειώνουμε το μυστήριο. Για εσάς περισσότεροι μπορεί να μην το πιστεύετε. Εμείς όμως φέραμε ένα παιδί στην Ορθόδοξη Εκκλησία. 5 λεπτάκια υπομονή και σεβασμός και λέει για να φύγουμε, να κάνουμε τη δουλειά μας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Η γάση επειδή γεγόνα με το βιώμα του θανάτου αυτού, αλλά και της Αναστάσεως εσώμετρα, τούτο γινώσκοντες, ότι ο παλιός ήμουν άνθρωπος εν σταυρώτη, είναι καταργηθεί το σώμα της αμαρτίας, του δικαίτη του δεν πλημάστε αμαρτία, ο γάρα από πάνω το δικαίωμα της αμαρτίας, η δέα του κάνουμε συνιστό πιστεύουμε ότι και συνήσουμε αυτό, ειδώντες ότι Χριστός για τις εκνεκρών και διαποκίστη, θάρτος αυτού και την κυριεύει, ο γάρα πέθανε και αμαρτία, πέθανε πάπαξ, ο δε ζήσει τον Θεό. Ούτω και η ευλογήτως αυτούς νεκρούς με την αμαρτία, ζώντας με τον Θεό εν Χριστώ Ιησού, το Κυρίο ημών. Σοφία, ορθία, ακούσομαι του Αγίου Ευαγγελίου.
Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο οι 11 μαθητέ που έφυγαν στην Γαλιλαία και στο όρος μετάξαν αυτής ο Ιησούς και οι 12 αυτό προσευχήσαν αυτό δίστασαν και προσευχόντων Ιησούς φυλάξεις αυτής λέγον εδώ δίνει πάσα εξουσία των ενών και επιλύει που ελευθέρες σου μαθητεύσατε πάνω τα έθνη βαπτίζοντες αυτούς στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος διδάσκοντες αυτούς την πάνω όσα με τη λάμη και ειδού εγώ με θυμόμενη την πάση της ημέρας έως της συντελείας του αιώνος αμήν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μεγαλειό σου δομεθά σου πάψον και ελέησον. Επιδιώκον με την ελέους της ειρήνης, υγείας της βοηθείας, την αποδείξη του Παναγιώτας, των αναλόγων και των γονέων και πάνω από τους εκουμένους με δύο βαθμούδο, με τα κολυκκίων και τους συγκεκριμένων αυτών, υγείας και θείας βοηθείας, υπέρ αυτών είπαμε. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα να πέμβουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Υγιαίη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Και βαπτίσεις συμπληρώσεις την διάστα του Υιού και το Θεού και το Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός και ελπίς ημών, Κύριε, δόξα Συ, ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες παιδείες Παναχράμου και Παναμαμαγίας εκ των Μητρός, διαδυνάμου του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων και των Ιερών δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίας του Τιμίου και ενδόξου του προδρόμου του Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξου και Πανηγύρων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξου και Αγίων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατρονιμών, του Εναγγείς Πατροσιμών Διονυσίου Αρχιεπισκόπου Πολιού και προστάτου πάντα κοινών και της Γράφου, των Αγίων Δηληταίων Θεοπατρονίμων Αρχιεπισκόπου και της Οσίας των Ζημών, Μαρίας Ελικίας και εις Τιμίου εορτάζομαι και πάντως των Αγίων, ελεήσει και σώσει μας, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατρονιμών, Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς, η Θεία Χάρις του Παναγίου Πνεύματος, η με τα πάντων ημών. Να σας ζήσει το παιδάκι σας, πού είναι ο πατέρας να σας ζήσει το παιδί σου, να σας ζήσει το παιδάκι σας και εσάς το πνευματικό σας παιδί. Και για κάποιους από εσάς που μπορεί να μην έχετε σχέση με την Ορθόδοξη Εκκλησία, το βάπτισμα συμβολίζει, είναι η είσοδος ενός νέου ανθρώπου, ενός ανθρώπου, άσχετα την ηλικία, στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Θεό πιστεύουν όσοι δεν πιστεύουν, εκεί που πιστεύουν, Θεό πιστεύουμε κι εμείς. Η Εκκλησία μας, η Ορθοδοξία, κατέχει σχεδόν το 85, αν όχι παραπάνω, της 100 ανά τον κόσμο, όπου ο κόσμος, όπου οι κάτοικοι αυτού του πλανήτη είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Σε λίγες μέρες εορτάζουμε το Πάσχα. Η ημέρα, ο συμβολισμός της κολυμβήτρας εκτός από την αναγέννηση του ανθρώπου και το βάπτισμα, γιατί κατά την παράδοση βγάζει από πάνω του, να το πούμε πιο κομψά, το προπατορικό αμάρτημα, το λέμε για μας που το ξέρουμε. Συμβολίζει και την τριήμερον έγερση του Χριστού, οι 3 φορές που βαπτίζουμε το παιδί. Παραλαμβάνεις το παιδί σου, μυρωμένο, πού είναι μανά, μυρωμένο, βαπτισμένο, καθηγιασμένο, τέλειο χριστιανό στο όνομα του Ιησού μας Χριστού. Να σας ζήσει και σ' άλλα. Κοινωνές άξιες. Λοιπόν, για να πάρετε το λοιπόν το παιδί σου εσύ από την ουρά που του κρατάει, θα κάνεις 3 μετάνοιες, έτσι 3 μετάνοιες, θα πηδήσεις το χέρι της λουνάς και θα πάρεις το παιδί σου όπως κάνουμε στην παράδοση. Όχι.